Στη δεύτερη κατηγορία του Πειραιά και στο Μοσχάτο βρήκαμε την Ελευθερία Μοσχάτου, μια ομάδα που φέτος αγωνίζεται για να κερδίσει την άνοδο στην πρώτη κατηγορία και είναι στη δεύτερη θέση του πρωταθλήματος. Ο Νίκος Μορτάκης μίλησε με τον προπονητή της ομάδας, παράγοντες αλλά και παίκτες. Πάμε να δούμε αυτό το ενδιαφέρον ρεπορτάζ. Παράδειγμα προς μίμηση στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο αποτελεί η Ελευθερία Μοσχάτου. Ο Πειραϊκός Σύλλογος από τα μεγάλα φαβορί για την άνοδο στην Α Πειραιά αποτελείται κατά 90% από γηγενείς ποδοσφαιριστές, κάτι σίγουρα πολύ σημαντικό. Στόχος των παραγόντων του Σωματείου είναι τα προσεχή χρόνια όλη η πρώτη ομάδα να προέρχεται από τις υποδομές του συλλόγου. Στις υποδομές της Ελευθερίας υπάρχουν πάνω από 100 παιδιά που δουλεύουν μεθοδικά και αποτελούν τις χρυσές ελπίδες για το μέλλον. Για τους στόχους της ομάδος και τις προοπτικές της μίλησαν στην κάμερα του Magic ο προπονητής Θωμάς Μανώλης, ο δεύτερος προπονητής και γυμναστής της ομάδος Ηλιαδάκης Νίκος, ο αρχηγός της Ελευθερίας Βασίλης Πανός και ο γενικός αρχηγός Χρήστος Θάνος. Η προσπάθεια μας ήταν να φτιάξουμε μια ομάδα όχι ανταγωνιστική από την αρχή, αλλά βάλαμε ως προτεραιότητα να μαζέψουμε τα παιδιά από το Μοσχάτο και αυτό φαίνεται στο ρόστρο μας αυτή τη στιγμή. Από τα 30 άτομα, 29 είναι γέννημα θέμα μοσχατιώτες. Συν τους παράγοντες οι οποίοι και αυτοί είναι όλοι οι ντόπιοι. Έχουμε καταφέρει, έχουμε κάνει ένα σύνολο πολύ καλό. Και πέρα από την αντρική ομάδα υπάρχει και η Ακαδημία μας, η οποία αποτελείται από 100 παιδιά, επίσης όλοι μοσχατιώτες. Στις Ακαδημίες εργάζονται 4 προπονητές. Καταλαβαίνετε, γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά. Και πιστεύω ότι είναι θέμα χρόνου να δικαιωθούμε στις προσδοκίες μας. Ήδη 7 παιδιά από τις Ακαδημίες, τις οποίες δουλεύουμε εδώ και 3 χρόνια, είναι στη 18 των τελευταίων αγώνων. Οι 3 παίζουν βασική, οπότε η πράξη αυτή τα λέει όλα, δεν χρειάζεται να πούμε λόγια. Είναι απαραίτητο να δουλεύουν οι ομάδες στις υποδομές τους, γιατί πλέον χωρίς αυτές δεν μπορεί να υπάρχει μέλλον. Πιστεύω ότι η προσπάθεια που γίνεται είναι αρκετά σοβαρή. Είμαστε 3 προπονητές που εργαζόμαστε στις υποδομές του συλλόγου. Έχουμε 4 τμήματα από μίνι, προπαιδικό, παιδικό, εφηβικό και στοχεύουμε να προσελκύσουμε όσο γίνεται περισσότερα παιδιά να έρθουν στο γήπεδο, να ενταχθούν στην ομάδα, στο σύλλογο και να μπορέσουν να στελεχώσουν τις ομάδες μας. Πιστεύετε ότι φέτος είναι μια χρονιά που η Ελευθερία ταυτόχρονα με τις υποδομές μπορεί να κερδίσει και το πολυπόθητο εισιτήριο της ανόδου? Θεωρώ ότι ο στόχος από την αρχή ήταν αυτός. Προσπαθήσαμε πολύ για να βρεθούμε στο σημείο να ελέγχουμε την τύχη μας στο πρωτάθλημα και πιστεύω ότι μέχρι το τέλος πλέον οι δυνατότητες της ομάδας είναι τέτοιες που θα την οδηγήσουν να μπορέσει να κερδίσει την άνοδο της στην πρώτη κατηγορία. Για πρώτη φορά στα χρονικά της ομάδας έχει μια πάρα πολύ καλή διοίκηση, κόσμο, τον οποίο όταν ήμουν κάποτε δεν τον είχα δει ποτέ. Γύρισαν πολλά παιδιά τα οποία έχουν παίξει σε μεγάλες κατηγορίες για να ανεβάσουν την ομάδα. Άρα πιστεύω ότι η ομάδα για πρώτη φορά θα πάει για κάτι καλό. Στο Μοσχάτο υπάρχουν τόσα παιδιά στην ομάδα αυτή και την αγαπούν και δίνουν μεγαλύτερη προσπάθεια στο στόχο που από την αρχή έχουμε θέσει. Εντάξει, δεν είναι αυτός ο σκοπός το να τερματίσουμε στην πρώτη θέση. Πιστεύω θα τα καταφέρουμε όμως, γιατί η ομάδα έχει βρει ένα καλό δρόμο, έχει κάνει πολλές επιτυχίες και πιστεύω ότι θα συνεχίσει έτσι. Έχουμε 2 παιχνίδια μπροστά μας που πιστεύω ότι είναι το πιο μεγάλο εμπόδιο για να φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Πιστεύουμε στις δυνάμεις μας, δουλεύουμε για αυτό και θα τα καταφέρουμε. Ήδη πιστεύω ότι πολλοί κόσμος με την προσπάθεια που γίνεται εδώ και αρκετό καιρό βοηθάει σημαντικά την ομάδα. Είτε αυτό λέγονται χορηγοί, είτε λέγονται φίλαθλοι, είτε λέγονται φίλοι που μας στηρίζουν και μας βοηθούν. Πιστεύω ότι κάθε μέρα η προσπάθεια αυτή αποκτά μεγαλύτερη εικόνα στον κόσμο και ο κόσμος είναι κοντά. Και πιστεύω θα φανεί αυτό μέσα στις επόμενες 2 αγωνιστικές που είναι και καθοριστικές για την μετέπειτα πορεία της ομάδας. Πολύ καλή προσπάθεια και οι καλές προσπάθειες φυσικά επενούνται και νομίζω ότι η Ελευθερία θα βρει τον δρόμο της. Θα βρεθούμε